Η βραβευμένη για το 2024 θεατρική ομάδα Όλα Καλά παρουσιάζει την ξεκρατιστική κωμωδία «Μεστέβια και Αγάπη» του Γιώργου Μπορονίκου. Πάμε πίσω. Ας γίνουμε πάλι παιδιά. Μεστέβια και Αγάπη, η απόλυτη κωμωδία του φετινού χειμώνα. Άντε καλέ, τα πρώτα 70 χρόνια είναι δύσκολα. Μετά, ούτε που θα το καταλάβεις. Μεστέβια και Αγάπη, η παράσταση έκπληξη, απρόβλεπτη, ανατρεπτική. Τι θα πει πάρτι στα γεράματα, πώς κάνεις έτσι? Θα καλέσουμε τους φίλους να θυμηθούμε τα παλιά. Όλους? Καλά μωρέ, πόσοι θα ζουν? Μεστέβια και Αγάπη του Γιώργου Μπορονίκου, σκηνοθεσία Κρήτονας Ζαχαριάδης, μουσική Χάρης Γκατζόφλιας. Τα τραγούδια της παράστασης ερμηνεύουν Νατάσα Μποφίλιου και Μυρτώ Βασιλείου. Δημοτικό Θέατρο Καλαμαριάς, Μελίνα Μερκούρη, 12, 13, 14 και 15 Δεκεμβρίου. Προπόληση εισιτηρίων στο more.com. Γιατί τις καλές ιστορίες τις κάνουν οι κακές παρέες.